Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα επεισόδιο Freestyle Reacts. Είμαι ο Δημήτρης, βλέπετε Freestyle Podcast. Σήμερα είμαι full hyped γιατί έχουμε το νέο δίσκο του Moose, το In Greece We Trap 2. Που εντάξει, ο Moose είναι από τους αγαπημένους μου Έλληνες rappers. Είναι από τους πρώτους κιόλας που άκουσα ερχόμενος από την ξένη σκηνή στην Ελλάδα. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, ήταν πιο εύκολο να ακούς κάποιον να ραπάρει στα αγγλικά στην Ελλάδα. Και ναι, το πρώτο In Greece We Trap είναι ένας καλός, θα πω, δίσκος. Δεν θα πω ότι με τρελαίνει, αλλά γι' αυτό που είναι πολύ καλός και κουβαλάει σίγουρα ένα όνομα. Γιατί είχε μέσα τραγούδια όπως το ομώνυμο In Greece We Trap με τον Ηλίου και τον Καρίμ, που εντάξει, crazy, από τα καλύτερα trap τραγούδια στην Ελλάδα ever. Τώρα έχουμε το sequel, που φέτος με τα sequel το έχουμε πάει λίγο τάπα. Το Boy 2, Lingo 2, Fnatrix 2, In Greece We Trap 2. Τώρα χαμούλης. Ελπίζω να κρατήσει το όνομα που έχει το ο πρώτος δίσκος. Έχει καιρό, είναι η αλήθεια, να μας δώσει έτσι δουλειά. Εντάξει, το τελευταίο νομίζω ήταν το Γιάγια με τον Ηγεμόνα, αν δεν κάνω λάθος. Α, όχι, και το single από το δίσκο που είναι μέσα, έτσι, ναι. Το single από το δίσκο, το μπο, που εντάξει ήταν κομματάρα. Έχω σίγουρα μεγάλα expectations από αυτό το δίσκο, ρε φίλε, εντάξει. Ο προηγούμενος του δίσκος δεν το αναφέραμε. Το Street Talk είναι πάρα πολύ καλός και είχε πολύ δυνατά feats μέσα, θυμάμαι, από Thug Slime μέχρι Mikapa. Ήταν ένας πάρα πολύ καλός δίσκος και θυμάμαι ότι είχε βγει την ίδια περίοδο που είχε βγει και το τελευταίο δίσκος του Kendrick και του Lex. Οπότε ήταν λίγο ατυχία που το είχε βγάλει εκείνες τις μέρες, αλλά εντάξει. Τώρα πάμε να το ακούσουμε αυτό το νέο δίσκο. Πριν ξεκινήσουμε, κάντε ένα subscribe, ένα like στο βίντεο, κάντε ένα follow το Freestyle Podcast στο Instagram, γιατί εκεί παίζει όλη η ενημέρωση. Ο δίσκος είναι 10 τραγούδια, 25 λεπτά. Πάμε να ξεκινήσουμε σιγά σιγά. Πρώτο τραγούδι είναι το Yeah και έχει feat του Karim μέσα. Εντάξει, αναμενόμενο. Πάμε να δούμε τι θα μας πει ο Moose σε αυτό τον δεύτερο In Greece We Trap δίσκο. Παραγωγάρα, γενικότερα, όχι μόνο το beat. Crispy ακούγεται, ομπρό. Και ο Καρίμ γαμάει τώρα τελευταία. Πάντα δηλαδή. Και το σταματάω, μήπως έχει transition. Banger, πολύ καλό. Όχι τίποτα τρελό, αλλά πολύ καλό. Πάμε κατευθείαν στο δεύτερο τραγούδι, το Playoffs. Και το αφήνω να κάνει μπάς και έχει transition. Άκυρο. Yeah, came a long way, can call it quits now. Niggas busting moves like they Chris Brown. Always in the move, I never sit down. Unless I got a bitch that's riding on me with my pants down. R.I.P. to the boy with the games. Life is a fragile little thing. Homies and family in pain. Am I dog, yeah? Next to which? Yeah. Said what I said, I meant what I meant. Niggas got mad cause I realized I am who I am. Straight from the mud, so I got no respect. When I was down bad, these niggas wasn't giving me help. Came a long way from rookie season, this my playoffs. Shout out to my brothers that been with me since my day one. I've been going harder than these rappers in no day offs. Down too many times, but my head gon' always stay up. Talk what you ain't drop for dragon. Where I'm from, it's really cold, just like Christmas Eve. And all my niggas ain't believe till I made them see. Do me once, we ain't even. Never believe unless you seen it. But I told you. Okay. Τι συμβαίνει, μισό λεπτό θα έχουμε πάυση. Δεν ξέρω. Ναι, το άκουγα και για intro αυτό το τραγούδι, να σας πω την αλήθεια. Δηλαδή έτσι πιο προσωπικό για το upbringing του και όλα αυτά. Θα μου ακούγονταν καλύτερα αναποδογυρισμένα το πρώτο και το δεύτερο τραγούδι. Αλλά εντάξει, καλό ήτανε. Full Drake vibes. Αλλά ναι, μ' άρεσε που δοκίμασε έτσι διαφορετικά flows πάνω σε ένα αργό, ρε παιδί μου, beat και έτσι. Τα vocals του είναι πολύ καλά. Τώρα αυτό δεν ξέρω γιατί συμβαίνει, αλλά okay. Πάμε να δούμε άμα θα γίνει κάτι. Και μετά πάμε κατευθείαν στο τρίτο κομμάτι που λέγεται Bottles επί 3. 3 times. Δεν ξέρω, θα δούμε.
σε παραγωγή Butterfly Effect, όπως και το πρώτο track. Πάλι όχι τίποτα τρελό, δεν ξέρω. Το ρεφρέν είναι πολύ ωραίο. Not bad. Απλά και σε αυτό και στο προηγούμενο τραγούδι κάτι μου έλειπε, σαν να ένα κομμάτι του τραγουδιού να λείπει και από αυτό και από το προηγούμενο, σαν δεν ξέρω. Το ρεφρέν εδώ ήταν πολύ καλό, αλλά ναι, λίγο θέλω λίγο πιο ολοκληρωμένα κομμάτια, να σου πω την αλήθεια, όπως είχαμε στο Street Talk. Δεν ήταν κακό, αλλά ούτε και τίποτα τρελό, να σου πω την αλήθεια, μέχρι στιγμής. Πάμε στο τέταρτο τραγούδι, το οποίο έχει feat Μούσα μέσα, ο οποίος Μούσα φέτος είναι από τους αγαπημένους μου ράπερ πραγματικά. Στο DTG ήταν ο καλύτερος για μένα. Το single που έβγαλε μετά το Πρόεδρε είναι ακραίο. Άμα δεν το έχετε ακούσει, να πάτε να το ακούσετε. Και ναι, έχουν και άλλα τραγούδια μαζί. Έχουν χημεία. Πάμε να δούμε τι θα βγάλουν. Σίγουρα hype για αυτό το τραγούδι. Και ναι, πάμε να δούμε τι θα μας πούνε. Hey. Τόνι παραγωγή. Μπάντζερ, μπάντζερ, μπάντζερ. Ρε, η Τζόμπι το τρελό. Crazy, γαμάτο βέρος, γαμάτο βέρος. Ήταν το τρελό track που ήθελα, ρε φίλε. Μπάνγκερ, μαλάκα. Ναι, ρε φίλε. Αυτό ήθελα, ρε φίλε. Αυτό ήθελα. Πάλι στο Playboy Carty Wave, έτσι, Ψιλόπιου, Μπρέιτζ, όλα αυτά. Το έκαναν τέλεια. Γάμισε, γάμισε, ρε φίλε. Ναι, αυτό ήθελα. Αυτό ήθελα, ρε φίλε. Γιατί πάντα ο Μους κάνει πρωτοποριακά πράγματα, ρε φίλε. Όπως και πέρσι είχε το ρα με τον Ντογκολόκο. Τρελό, ρε μαλάκα. Εντάξει, γάμισε. Εντάξει, σίγουρα το αγαπημένο μου μέχρι στιγμής. Η Μούσα έδωσε πάρα πολύ καλό verse. Τραπόλο, ρε μπρο. Εντάξει, τι. Αυτό ακριβώς που λέει. Hood enough, ρε φίλε. Εντάξει. Ελπίζω να συνεχίσουμε σε τέτοιους ρυθμούς. Καλά, beat του Τόνι. Απίστευτο. Πλέον ό,τι beat κάνει, μ' αρέσει, ρε φίλε. Δεν ξέρω. Γαμάει. Νούμερο 5. Don't. I can show you the way that I feel, cause I know you can't understand. I got blood in my eyes, that's why my vision on red. And my side bitches giving me head, show me who finna be here. She said that we over, we ain't. Κι άλλο διαφορετικό beat. She like the shit that I say, and she know I'm about to be great. Got no love for the ones that ain't doing the things that they say. Make up, make up. Στάρο που πειραματίζεται με πολλούς ήχους, ρε φίλε, γαμάει. Μπράβο ρε, μπράβο ρε μούς. Ωρε φίλε. Τι ωραίο. Ethereal, ethereal. Ακούγεται...
Ακούγεται σαν το δισκάκι που έβγαλε ο Καρύμ το Δεκέμβριο. Ακούγεται σαν ένα από εκεί. Γαμάει, γουστάρω. Sorry. Κι άλλο διαφορετικό στυλ εδώ μέσα. Σας λέω, μου θύμισε πάρα πολύ το Χορέι του Καρύμ, που ήταν ένας πολύ ωραίος δίσκος και είχε αντίστοιχα vibes, ρε παιδί μου, αυτό που είπα και πριν, ethereal, έτσι. Πιο positive, πώς να το πω. Πιο ήρεμα, ήσυχα. Πολύ ωραίο, πολύ μου άρεσε. Είναι λίγο all over the place ο δίσκος, αλλά ok. Και επίσης δεν έχουμε ακούσει και τόσο trap μέχρι στιγμής. Πάμε να συνεχίσουμε. Είμαστε στη μέση του δίσκου ήδη. Το επόμενο τραγούδι λέγεται Icy Beach και είναι σε παραγωγή Grand Boys, που εντάξει, έχει κάνει κάποια από τα αγαπημένα μου ever beats, όπως π.χ. το Jax του Sasha και του Hawk. Είχε πολλές συμμετοχές στο Maldi Luna, νομίζω ήταν στο track που είναι και ο Moose μέσα, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, είναι στο Prey, έχει κάνει το Prey. Πάμε να δούμε. Μέχρι στιγμής είμαστε καλά. Θέλω να δω τι θα κάνει και πώς θα το συνεχίσει, ρε παιδί μου, γιατί εντάξει, μέχρι στιγμής ήδη έχουμε ακούσει 5 τραγούδια και έχουμε ακούσει 5 διαφορετικούς ήχους. Περίεργο εφέ πάνω στη φωνή του. Και καλό experiment, ρε παιδί μου, στάρω, μπράβο. Περίεργο κι αυτό, περίεργο ρε φίλε. Εγώ φύγει, εγώ μαγαζέλα. Κάτσε. Το Icy Beach ήταν το πιο περίεργο μέχρι στιγμής κομμάτι του δίσκου. Γενικότερα, μ' αρέσει που είναι experimental, μαλάκα. Εντάξει, μπορεί να ακούγονται λίγο περίεργα και έτσι, ρε παιδί μου. Και να μην έχει σχέση με το Increase of Trap 1 που ήταν. Trap, αυτό που λέει ο τίτλος. Αλλά δεν ήταν κακό. Ωραίο ήταν. Και σαν στην εμπειρία του δίσκου, ρε παιδί μου, όταν υπάρχει κάτι τέτοιο, το ολοκληρώνει, ρε πρώτο, δεν. Οκ, γουστάρω. Και στο τέλος είναι ο λευκός μας φίλος, ναι, ο Νιταφμί, ο Κέβιν. Και μετά μπαίνει το μπο. Εντάξει, τώρα δεν γίνεται να μην τα ακούσουμε όμως. Θα τα ακούσουμε. Δεν ξέρω πώς θα βάλουμε στο βίντεο, αλλά ναι, γαμάει από τα αγαπημένα μου σίγουρα της χρονιάς μέχρι στιγμής. Εντάξει, είμαι και λίγο Dick Rider, Νιταφμί, το ξέρετε. Τι να κάνουμε, έτσι είναι τα πράγματα. Πάμε να ακούσουμε το μπο. Έχει παρεθεί το Κέβιν. Με τα μαζακά παιδιά. Crazy track. Μέχρι και αυτό το τραγούδι, ρε φίλε, που είναι το πιο κάτσι του δίσκου μέχρι στιγμής, είναι το single. Είναι διαφορετικός ο ήχος, ο distorted, το beat τελείως. Στο τέλος έχει πάλι κενό. Έχει το refrain του Moose, ok. Πολύ ωραίο. Τα verses του Kevin. Fuck me, ρε μαλάκα, fuck me. Είναι σίγουρα τα τελευταία χρόνια από τους αγαπημένους μου rapper γενικά και στην Ελλάδα σίγουρα. Τα τελευταία χρόνια μαζί με το Sasuke είναι οι δύο αγαπημένοι μου. Τελεία. Και εδώ ο Moose πάρα πολύ καλός. Πάλι με διαφορετική ενέργεια. Γουστάρω, ρε φίλε. Ενώ στην αρχή μου φάνηκε περίεργο που ήταν τα τραγούδια λίγο το στήσιμο τους περίεργο. Μια χαρά, μπρο, ωραία. Ναι, αλλά όσο πάει, μου αρέσει, ρε φίλε, που είναι έτσι. Που δεν είναι το στάνταρ. Νούμερο 8, City of Lights. Άλλο ένα μικρό τραγούδι, κάτω από τα 2 λεπτά. Γενικότερα έχουμε full μικρά τραγούδια. Δεν ενοχλεί αυτό απαραίτητα. Πάμε να δούμε. I'm stuck in my old ways. Tired of these people talking about back in those days. Thinking about my wrongs now with niggas I don't play. I got many fans, but I got like two close friends. Shout out Uncle Dave, that's my nigga, he alright. I know he be scamming, getting money the whole night. We came from the city where the Benjamins don't fly. I've been thinking about you lately, I'll be alright. From the city with no lights. Shout out to that bitch that gave me head in high school. Hope that you enjoyed it just the way I enjoyed you. Thought that shit was love, but right now I don't know you.
Never thought that this shit could happen with blood too. In a city with no lights. In a city with no lights. I know she a demon, she be wearing a disguise. Higher than a kite, I'm trying to hang up in blue skies. Every step I take, I see I open a new fight. They don't want no peace, niggas wanting my whole slice. This ain't overnight, I've been working my whole life. In a city with no life. Before you do it better, think twice. Smooth. Και αυτό το ήθελα λίγο πιο ολοκληρωμένο, να σου πω την αλήθεια. Δηλαδή, ένα ακόμα verse δεν με χάλαγε. Μας είχε βάλει σε ωραίο vibe, πάλι μας έλεγε προσωπικές ιστορίες και όλα αυτά. Περιέγραφε την Αθήνα, όλα αυτά. The City with No Lights και η αντίθεση που έχει τον τίτλο City of Lights. Ναι, ωραίο. Απλά ναι, ήθελα ένα ακόμα verse, να σου πω την αλήθεια. Ναι, εντάξει. Επίσης, δεν έχει τα τρελά bars, ρε παιδί μου, που θα σε αφήσουν έτσι. Αλλά τα κάνει ωραία περιγραφικά και όλα αυτά και μας βάζει σε ωραίο mood. Τώρα βλέπω σωστά, είναι στη Sky Vector την δισκογραφική που, αν δεν κάνω λάθος, είναι του Θανάση Ντοντοκούμπο. Ή έχει μετοχές, κάτι δεν ξέρω, έχει μέρος της ιδιοκτησίας, κάτι τέτοιο. Έχει σίγουρα κάποια σχέση με το Θανάση Ντοντοκούμπο πάντως. Θανάση, αν το βλέπεις αυτό, φίλε, συνάδελφε, podcaster, έλα να κάνουμε μαζί ένα podcast. Άλλη δουλειά δεν έχει. Και πραστικά εύχομαι για τη ρήξη γιας του. Δυστυχώς δεν θα μπορέσει να μας βοηθήσει στην εθνική, στην προσπάθεια της εθνικής στο προ-Ολυμπιακό. Λοιπόν, νούμερο 9, Box σε παραγωγή Dazed Boy, που από ό,τι βλέπω στο Spotify έχει κάνει το beat του Uzi Slime, Thug Slime και Silly Slime, που κράξτε να σας γουστάρετε, γαμάει αυτό το τραγούδι. Ναι, πάμε να το ακούσουμε, να δούμε. Ελπίζω πάλι να ανέβουμε. Τα έχει κάνει όλα, ρε μπρο, εντάξει. Ό,τι θέλεις. Ό,τι θέλεις, εδώ και εδώ μέσα. Ναι, γάμισε, γάμισε. Και πάλι unexpected τραγούδι. Δεν ξέρω, ρε φίλε. Ίσως η πρώτη όψεως να φέρνεται λίγο. Όχι πρόχειρο, αλλά όχι τόσο προσεγμένο όσο θα περιμένεις από ένα δίσκο, ας πούμε. Που είναι και sequel και όλα στον breakthrough δίσκο σου, ξέρω εγώ. Αλλά νομίζω ότι είναι επιλογή. Αυτή την αίσθηση μου δίνει δηλαδή και δεν με χαλάει τόσο. Ναι, εντάξει, banger, γάμισε, ρε φίλε. Διαφορετικού τύπου πάλι. Πάμε να ακούσουμε και το τελευταίο τραγούδι και μετά να τα πούμε λίγο όλα μαζί εκεί να κάνουμε ένα συμπέρασμα, πώς τα λέτε, κάτι τέτοια. Συμπέρασμα, ναι, δε, αυτό. Λοιπόν, νούμερο 10, How It Feel. Yeah. Forever blazing, money chasing, we back again. I know that you tryna come on, but I just got you gone. I'm a danger to myself. Lately I'm intoxicated in my sense. Wanna see how it feels. Keep popping. Let's hear all of it, bro. Cause I'm a danger to myself. Lately I'm intoxicated in my sense. Wanna see how it feels. I'm just keeping it real. Ωραία vocal. Pay me for a lot of things, so I gotta stay on defense. Me and this bitch, I don't care what he or she said. Cause they don't really matter to us. Cause I'm a danger to myself. Lately I'm intoxicated in my sense. Wanna see how it feels. Αυτό ήταν και το outro. Οκ, okay, ωραία προσέγγιση πάλι, ρε φίλε. Εντάξει, πραγματικά έκανε 10 τραγούδια, 10 διαφορετικά είδη. Το μόνο που ήταν έτσι πιο classic trap ήταν το πρώτο, το Yeah με τον Καρύμ. Μ' άρεσε. Τώρα πάλι αυτό που ήταν πάλι 40 δευτερόλεπτα outro, μόνο beat. Εντάξει, δεν νομίζω ότι χρειάζονταν και σε άλλο τραγούδι. Ένας πιο experimental δίσκος από το Moose. Και αυτό ήθελα να πω ότι έχουμε τους Αμερικάνους rappers που
κάνουν rap στα αγγλικά και μουσική στα αγγλικά γενικότερα. Οπότε υπάρχει παγίδα, ρε παιδί μου, σε καλλιτέχνες όπως ο Μούς και ο Καρύμ που είναι Έλληνες αλλά ραπάρουν στα αγγλικά. Ότι ας πούμε, γιατί να μην ακούσω απλά τους ξένους. Γιατί original, ας πούμε, φέρνει. Που στην πραγματικότητα ο ανταγωνισμός τους είναι στα αυτιά μου, ας πούμε, είναι η ξένη μουσική. Γιατί εντάξει, είναι ηχητικά το ίδιο πράγμα. Οπότε το να κάνουν και οι δύο έτσι έναν πιο experimental δίσκο με διάφορους ήχους και να πειραματιστούν με vocals και διάφορα beats και όλα αυτά. Μ' αρέσει σαν κίνηση. Και εντάξει, πιστεύω ότι ο Μους κιόλας έχει. Δηλαδή το street talk ήταν δισκάρα και καλωστημένο και πολύ καλοδουλεμένο. Και πιστεύω τον εδραίωσε σαν artist, γιατί έφερε και feats από διαφορετικούς χώρους, ας πούμε, μέσα εισαγωγικά της σκηνής στην Ελλάδα. Οπότε έφερε από διάφορες, ας πούμε, πώς το πω, από διάφορα ηχητικά ρεύματα. Πω, πω, μα λέγανε. Έφερε από διάφορα ηχητικά ρεύματα κοινό. Και πιστεύω ότι έφτιαξε έτσι ένα fanbase. Και με τη συνεργασία που έχει κάθε χρόνο τραγούδι, ας πούμε, με τον ηγεμόνα. Αλλά μ' άρεσε αυτή η οπτική που είχε σε αυτό το δίσκο, έτσι πιο experimental πάλι και όλα αυτά. Ναι, πείτε μου και στη γνώμη σας στα σχόλια. Γιατί εντάξει, δεν είναι ο συνηθισμένος δίσκος, ας πούμε, που ακούμε στην Ελλάδα. Και αυτό, αγαπημένα μου τραγούδια. Εντάξει, σίγουρα το Hood Enough με τον Μούσα. Σίγουρα το single τον Bo με τον Need of Me. Δεν είχε κακό τραγούδι. Αλλά ναι, σίγουρα θέλω να το ξανακούσω για να έχω έτσι μια πιο ολοκληρωμένη γνώμη. Αλλά ναι, εκ πρώτης όψεως πολύ κομπλέ. Είμαι ευχαριστημένος δηλαδή. Αν και θα ήθελα έτσι κι άλλο τραπ δίσκο, γούστερα που ήταν διαφορετικός. Πείτε μου κι εσείς, κάντε και πάλι ένα subscribe. Όχι πάλι, άμα έχετε κάνει ήδη subscribe, μην κάνετε πάλι subscribe, γιατί μετά θα γίνει unsubscribe. Like στο βίντεο, σχόλιο, share στους φίλους σας, follow Instagram, τα έχω στο description. Πάντα ακούστε το δίσκο, shout out στο Μους. Και αυτά, ευχαριστώ πολύ που το είδατε. Γεια σας.